αληθεύει ότι σας αποκαλούν στην Κρήτη φραπέ επειδή περιμένατε με ένα φραπέ στο χέρι κάθε φορά που ερχόταν υπουργός της Νέας Δημοκρατίας? Ήταν δηλαδή το σύμβολό σας αυτό? Κυρία Λιακούλη, θέλετε να κουβεντιάσουμε σοβαρά ή ήρθα εδώ για να μοιρονεύεστε? Όχι, σας ρωτάω πολύ σοβαρά. Ναι, το φραπέ δεν ξέρω ποιος το έβγαλε ο κύριος Βελόπουλος ένα Φλεβάρι του 24 στη Βουλή και τα έκανε και έκραζε εκεί και πουλε χάπια και φραπέδες μες στη Βουλή. Από εκεί άρχισε. Και το πιάσανε και ένα μεταδότες που κάνανε καταγγελίες από το Ηράκλειο. Λοιπόν, εάν νομίζετε ότι με υποτιμάτε, δεν με υποτιμάτε. Όχι, ρωτάω. Η οικογένειά μου δεν μπορεί να μειωθεί. Δεν υποτιμώ κανέναν, κύριε Ξυλούρη. Λοιπόν, τα υπονοητικά αλλού. Εγώ λοιπόν ρώτησα, άρα λοιπόν δεν είναι κάτι, ένα όνομα, ένα παρατσούκλι με το οποίο σας αποκαλούν? Το παρατσούκλι, έχω παρατσούκλι, δεν είναι το φραπές. Ποιο είναι? Το τζιτζής είναι. Το τζιτζής. Το έχω πάρει από το διπάπου μου που ήταν ο πλαρχηγός επί τουρκοκρατίας. Ωραία. Ο άλλος παππούς στον Αλβανικό, ο άλλος στην αντίσταση. Εντάξει. Ο πατέρας μου στην Κορέα 4 χρόνια. Πολύ ωραία. Επαναστάτες. Άρα δεν ήταν σύμβολο, δεν ήσασταν μασκότ.